και μας δεχτήκατε. Να είστε καλά. Χαρά μου. Και σας ευχαριστούμε και γενικότερα για ό,τι κάνετε για μας. Γεια σας, καλό καλοκαίρι να έχουμε. Επίσης. Γεια σας, γεροί όλοι. Καλό και ήρεμο καλοκαίρι. Ήρεμο είναι δύσκολο. Αλλά τι να γίνει. Η ευχή είναι εύκολη. Χρειάζεται ηρεμία. Η ευχή είναι εύκολη όμως. Από εμάς, εμείς δεν μπορούμε να δίνουμε ευχές. Έχω ακούσει εξαιρετικά πράγματα για εσάς, να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Αλλά εκτιμώ ότι έχοντας παρακολουθήσει όλη την διαδρομή της διοίκησης όλης της περιφέρειας και εδώ της δικής σας, από κοντά θα έλεγα, για πολλούς λόγους νομίζω ότι έχετε σταθεί πολύ ψηλά, τηρουμένων των δυσκολιών και των πραγματικά αντίξεων καταστάσεων που ζούμε όλοι μας. Ό,τι και αν διοικούμε, ό,τι και αν κάνουμε, από την οικογένειά μας μέχρι ό,τι για κάνει καθένας, νομίζω ότι έχετε σταθεί και απέναντι στον χώρο της αναπηρίας, αλλά και γενικώς. Ο καθένας, αν διαισθανθεί ότι ενδεχόμενα υπάρχει η πιθανότητα να είναι και αυτός ένας από εσάς. Αυτό δεν το δέχομαι. Έτσι. Γιατί. Θα σας πω. Θα σας πω. Η ζωή έχει πολλές εκπλήξεις και επιφυλάξεις. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να σέβεσαι τον άνθρωπο ο οποίος έχει ιδιαίτερες ανάγκες. Θα ακούσετε μία ανατρεπτική άποψη γι' αυτό. Πείτε μου. Λοιπόν, το κίνητρο αυτής της θέσης είναι προοδευτικό και υγιέστατο. Θα σας πω λοιπόν τι έγινε στη Γαλλία πριν λίγο καιρό. Στη Γαλλία είχαν κάνει μια μεγάλη διαφήμιση στους εθνικούς δρόμους και είχαν βάλει μεγάλες διαφημίσεις με άτομα σε αμαξίδια και λέγανε και γράφανε από κάτω: εάν τρέχεις θα γίνεις σαν και αυτούς. Δεν είναι μόνο το τρέχει. Λοιπόν, και καταλάβατε γιατί το είπα. Ναι. Να βλέπετε και στα στρατόπεδα μέσα έχουν τα τρακαρισμένα τα αυτοκίνητα και τις μηχανές για το λόγο, ας πούμε, ότι να έχουν μια καθημερινή υπενθύμηση ότι ο κίνδυνος παραμονεύει. Εγώ ξέρω, κύριε την Περιφερειάρχη, ότι η εποχή που ζούμε είναι μια εποχή που πέραν των οικονομικών καταστάσεων, της κρίσης της οικονομικής, της κοινωνικής, της κρίσης ανθρωπίνων δικαιωμάτων, εγώ αρνιέμαι να πω ανθρωπιστικής κρίσης. Γιατί η ανθρωπιστική κρίση μου ακούγεται συντηρητική έκφραση. Κρίση ανθρωπίνων δικαιωμάτων αποδίδει την κρίση στην ικανότητα των ανθρώπων να μπορούν να ασκήσουν τα δικαιώματά τους. Ενώ η ανθρωπιστική κρίση παραπέμπει σε αυτούς που έχουν να παρέχουν στους φτωχότερους, σε αυτούς που δεν έχουν. Δηλαδή είναι συντηρητική αντίληψη. Πέραν αυτών, είναι μια εποχή που είμαστε στην απόλυτη κρίση ό,τι γνωρίσαμε μετά τον πόλεμο. Απόψη αξιών, ιδεολογιών, είναι στο απόλυτο ναδύρ. Και αυτό που έλεγα νωρίτερα, ολοκληρώνοντας την άποψή μου, είναι ότι εσείς εδώ έχετε σταθεί στο ύψος και της ιδεολογικής σας καταγωγής, αυτό να πω. Το θέμα είναι ότι οι παράγοντες από τους οποίους εξαρτώμεθα δεν μπορούμε δυστυχώς να τους επηρεάσουμε. Δηλαδή λέγαμε τώρα να έχουμε ηρεμία το καλοκαίρι. Εντάξει, να έχουμε ηρεμία το καλοκαίρι, αλλά αυτό θα αποφασίσουν άλλοι. Αν τα έχουμε, είδα χτες τον Υπουργό Δικαιοσύνης για παράδειγμα, τον κύριο Ρουπακιώτη, με τον οποίο είχα μια εξαιρετική συζήτηση για τη δουλειά που πρέπει να κάνει το Υπουργείο Δικαιοσύνης στα θέματα της αναπηρίας. Πολλοί θα νόμιζαν ότι το Υπουργείο Δικαιοσύνης δεν έχει να κάνει τίποτα, αλλά το τι έχει να κάνει είναι απίστευτο σε πάρα πολλούς τομείς, από το σοφρονιστικό σύστημα μέχρι
τις σχολές δικαστών που πρέπει να ενσωματωθεί η δικαιωματική προσέγγιση για την αναπηρία κλπ. Και μου είπε το εξής, που δείχνει και το εύρος της κατάστασης που βρισκόμαστε. Λέει, ό,τι και αν σου πω μέχρι την Τρίτη δεν θα ισχύει. Γιατί θα εξαρτάται από τι θα συμβεί την Δευτέρα το πρωί. Συνεπώς δεν θα σου πω τίποτα, θα κλείσουμε Τρίτη. Νομίζω ότι και το βρήκα πολύ έτοιμο. θα βρεθούν, βλέπετε, ήδη έχουν υποχωρήσει σε πολλά πράγματα και χθες επειδή έβρεχε δεν βγήκα και ήμουνα σπίτι και άκουσα και τον Πρωθυπουργό που έχει κάνει αρκετή στροφή. Αν δεν είναι 180 μιλιών. Γιατί σε αυτό που λέει να κρατήσει την ένταξη εκεί με το ντοκιμαντέρ. Εντάξει, να λειτουργεί με κάποιο τρόπο, να μην βλέπουμε μαύρο. Αυτό σοκάρισε όλο τον κόσμο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που δεν σοκαρίστηκε από αυτή την εικόνα. Εμένα με πήρε... Παρόλο που όλοι ξέραμε τι προβλήματα είχαμε με την ΕΡΤ, ας πούμε, και ο πολύς ο κόσμος μπορεί να μην τα ξέρει, ας πούμε, σε βάθος. Αλλά αυτό σοκάρισε. Εμένα με πήρε ο αδερφός μου γερονά από την Καλιφόρνια, Σαν Φραντσίσκο, και μου είπε ότι όταν έβαλα την τηλεόραση στη Network και είχε μαύρο, συγκινήθηκα. Διότι ξαφνικά μας είχε κοπεί η επικοινωνία με την Ελλάδα. Αλλά όμως να σας πω κάτι. Άκουσα κάτι σήμερα το πρωί πολύ σωστό. Λέει, μιλούν για δημοτικότητα. Και είπε ένας εξαίρετος άνθρωπος στην εκπομπή που κάνουν οι εργαζόμενοι, λέει, εάν δείτε το Λαζόπουλο, ο οποίος παίρνει τη μιμή ταινής, ας πούμε, και συγγνώμη για την έκφραση, και την ξεσχίζει, με αυτά που λέει, και τον... και μια εκπομπή στην τηλεόραση, και μια εκπομπή στην τηλεόραση, τη δημόσια, την ΕΡΤ, όπου μιλούν για να κάτσει εκεί και πάρει μια καρέκλα. Μια σημαντικό καλλιτέχνη του εξωτερικού. Ποιο είναι πιο σημαντικό? Η συζήτηση για τον καλλιτέχνη του εξωτερικού. Αλλά ο πολίτης τι θα δει? Το Λαζόπουλο θα δει. Ή θα δει το τουρκικό. Ή θα δει το... Για μας δε, για τα άτομα με αναπηρία, ακόμη και με τα ελλείμματα που είχε η ΕΡΤ, ήταν ο πιο σωστός φορέας παρουσίασης των θεμάτων σε όλη τη χώρα.